Σε ένα τηγάνι βάζουμε λάδι, πράσο, φρέσκο κρεμμύδι, πιπεριές κόκκινες και πράσινες, σπανάκι και σοτάρουμε. Προσθέτουμε το χυμό ντομάτας, λευκό κρασί, μαϊντανό άνηθο, μαγειρεμένο πληγούρι, ελιές, κουρκουμά, ρίγανη, σκόρδο, τζίντζερ, αλάτι και σοτάρουμε. Στη γέμιση προσθέτουμε τυρί κότατζ, φέτα και ανακατεύουμε καλά. Γεμίζουμε τις σουπιές με τη γέμιση. Κλείνουμε με μεγάλες οδοντοκλειπίδες και τυλίγουμε. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Καλή σας όρεξη!